Ημέρα, γεια σας. Είμαστε 9 Οκτωβρίου στον αρχαιολογικό χώρο της Στοάς του Ατάλου και της αρχαίας ελληνικής αγοράς και της ρωμαϊκής αγοράς. Λοιπόν, τώρα θα δούμε την Γεωργία, στην απόπειρά της να βάζει από το γκρουνό νερό. Εδώ βλέπουμε ένα αρχαίο πηγάδι και πάω να γεμίσω βλέποντας το λεβεντόπεδο από εκεί πέρα. Λοιπόν, πρώτη προσπάθεια βλέπουμε όλοι είναι αδύνατο. Είναι αδύνατο. Πρέπει να ασκήσουμε ροπή. Βρέχουμε τον μπούμαν μας. Και πάλι δεν γίνεται. Η προσπάθεια αντίστοιχο μπουκάλι δεν φέρνει κανένα αποτέλεσμα. Κανένα αποτέλεσμα. Άρα, τι κάνουμε? Μάνο, τι κάνουμε? Μάνο, ποια είναι η άποψή σου? Μάλιστα δεν γίνεται ρε. Και εδώ βλέπετε πως μια φοιτήτρια Αττικής πέθανε από αφυδάτωση. Δεν μας τα μάθανε εμάς αυτά στη σχολή.